Ειδήσεις από το ράδιο ΕΡΚΟ. Από την ερχόμενη Τετάρτη και για 2 εβδομάδες, οι πολίτες θα μπορούν μέσα από ηλεκτρονική πλατφόρμα να αξιολογούν την ποιότητα των παρεχόμενων υπηρεσιών φορέων της κεντρικής κυβέρνησης και της αυτοδιοίκησης. Ειδικότερα, 5 εκατομμύρια εγγεγραμμένοι στο Εθνικό Μητρό Επικοινωνίας θα κληθούν μέσω email να απαντήσουν σε ερωτήσεις, βαθμολογώντας από το 1 έως το 10 την εξυπηρέτηση, την ταχύτητα, την ευγένεια και την αποτελεσματικότητα των υπηρεσιών. Στη Βουλή εστάλει ειδικογραφία για την υπόθεση των τεμπών από τον ειδικό εφέτη ανακριτή, προκειμένου να διερευνηθούν τυχόν ποινικές ευθύνες για τους 2 πρώην Υπουργούς Μεταφορών Χρήστο Σπίρτζη και Κώστα Καραμανλή. Έκρηξη στον αριθμό των αιτήσεων για την απόκτηση χρυσής βίζας από πλούσιες τουρκικές οικογένειες στην Ελλάδα καταγράφηκε μετά τη σύλληψη του Δημάρχου του Μητροπολιτικού Δήμου της Κωνσταντινούπολης Εκρέμ Ημάμογλου, σύμφωνα με δημοσίευμα της τουρκικής εφημερίδας Οσκού. Ειδικότερα, η αύξηση αγγίζει το 40% τον τελευταίο 1,5 χρόνο. Θα προκαλέσουμε σχέδιο νόμου ή θα καταθέσουμε μη σχετική πρόταση νόμου για να καλύψουμε το κενό των Υπουργείων, δήλωσε ο βουλευτής Ροδόπης της Νέας Δημοκρατίας Ευρυπίδης Τηλιανίδης για το επικίνδυνο για τα εθνικά συμφέροντα τουρκικό real estate σε ευαίσθητες περιοχές της χώρας, μιλώντας σε συνέντευξή του στην εφημερίδα Ντοκουμέντο, ενώ ανέφερε πως τα Υπουργεία δεν απαντούν πιστικά για την ουσία του θέματος της ερώτησης των 11, τονίζοντας πως το θέμα είναι αρκετά βαθύ εθνικά για να το προσπεράσουμε. Ο χρόνος μετρά αντίστροφα για την χρήση της επιταγής του κοινωνικού τουρισμού από τους δικαιούχους του προγράμματος που έγιναν δεκτοί την περίοδο 2024-2025. Συγκεκριμένα, η επιταγή μπορεί να χρησιμοποιηθεί μέχρι τις 30 Ιουνίου και οι δικαιούχοι μπορούν να πραγματοποιήσουν έως 6 διενεκτερεύσεις στα τουριστικά καταλύματα της επιλογής τους σε όλη τη χώρα, ενώ οι διακοπές μπορούν να φτάσουν έως και τις 12 ημέρες σε συγκεκριμένες περιοχές. Κάρτα μόνιμου κατοίκου για φθηνότερα καύσιμα σε Ροδόπη και Βόρειο Εύρο ζητά ο βουλευτής της Ροδόπης Ιλχάν Αχμέτ, με ερώτησή του στη Βουλή, σημειώνοντας πως από τα 110 πρατήρια υγρών καυσίμων που λειτουργούσαν στη Ροδόπη το 2010, σήμερα έχουν απομείνει σε λειτουργία τα μισά, γεγονός που καταδεικνύει τη σοβαρότητα του προβλήματος. Τα δωμάτια Καβάλας ετοιμάζονται να φορέσουν τα γιορτινά τους την Κυριακή 4 Μαΐου, φιλοξενώντας για ακόμη μια χρονιά το 12ο Παγκαίο Trail Run και για πρώτη φορά το Beer Festival του χωριού. Αφιερωμένο στα 100 χρόνια από τη γέννηση του Μίκη Θεοδωράκη, το φετινό φεστιβάλ «Άδοντες και ψάλλοντες εν την καρδία» στην Καβάλα, το οποίο θα πραγματοποιηθεί από 5 έως 11 Μαΐου με τη συμμετοχή μουσικών σχολείων και μουσικών συνόλων από την Ελλάδα. Σάλος με γυναίκα αστυνομικό της Ελλάδας που πρόσφερε υπηρεσίες σε Μύκονο και Ντουμπάι. Η αστυνομικός φέρεται να έχει ατζέντα με πελάτες για πληρωμένο σεξ συμπεριλαμβανομένων ποδοσφαιριστών, μπασκετμπολιστών και επιχειρηματιών, ενώ διερευνάται και ένα βίντεο που έφτασε στους αδιάφθορους, το οποίο φέρεται να συμμετέχει. Συνελήφθησαν το μεσημέρι του Σαββάτου στην Αλεξανδρούπολη από αστυνομικούς της Υποδιεύθυνσης Δίωξης και Εξιχνίας Εγκλημάτων Αλεξανδρούπολης 2 αλλοδαπές, οι οποίες μετέβεσαν με γεωταχή επιβατικό αυτοκίνητο από τη Θεσσαλονίκη στην Αλεξανδρούπολη και ενεργώντας από κοινού αφαίρεσαν το πρωί της ίδιας ημέρας από 2 καταστήματα σούπερ μάρκετ διάφορα προϊόντα συνολικής αξίας 1.300 περίπου ευρώ. Προσωρινά φθινοπορεινός θα παραμείνει ο καιρός με ανέμους και πτώση της θερμοκρασίας, η οποία σε Μακεδονία και Θράκη θα κυμανθεί από 4 έως 22 βαθμούς Κελσίου. Οι άνεμοι θα πνέουν βόρειο-ανατολική 4 με 5 και στα ανατολικά 6 με 7 μποφόρ. Ήταν οι ειδήσεις από το ράδιο ΕΡΚΟ.